Είμαι σίγουρη πως και εσύ έχεις μπερδευτεί διότι ακούς διαιτολόγος, διατροφολόγος, σύμβουλος υγείας, σύμβουλος ευεξίας, σύμβουλος διατροφής, health coach, life coach, diet coach, nutrition coach και όλα αυτά τα έχεις στο κεφάλι σου και λες ποιος είναι τι. Σήμερα θα μιλήσουμε για το health coaching, το οποίο αποτελεί μία υποστηρικτική παρέμβαση η οποία εστιάζει στο παρόν και στο μέλλον, που έχει σαν στόχο την υγεία, την ευεξία και την ευημερία ενός ατόμου. Έχει 3 χαρακτηριστικά το health coaching. Το 1 είναι η στοχοθέτηση. 2. Ο εντοπισμός και η αντιμετώπιση τυχόν εμποδίων κατά τη διάρκεια επίτευξης των στόχων. Και 3 είναι η αξιολόγηση της έκβασης και των αποτελεσμάτων μας. Καλώς ήρθες στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και στο σημερινό μας επεισόδιο θα μιλήσουμε για το health coaching, το οποίο εστιάζει στο πώς, δηλαδή κάνει focus στο how, σε αντίθεση με το γιατί ή το why με το οποίο ασχολείται η ψυχοθεραπεία. Τι θέλω να θυμάσαι, ότι ουσιαστικά είναι μια συμπεριφορική παρέμβαση η οποία έχει σαν στόχο την διασφάλιση της υγείας ενός ατόμου. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Έχεις ακούσει τη γνωστή παροιμία «Αν αγαπάς κάποιον, μην του δώσεις να φάει. Αν τον αγαπάς πραγματικά, μάθε τον να ψαρεύει». Επειδή πρόσφατα πήρα την πιστοποίησή μου από το ΕΚΠΑ, από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, σαν health coach, σαν επαγγελματίας υγείας δηλαδή, διαιτολόγος, διατροφολόγος, θέλω να σου εξηγήσω ποιος είναι ο στόχος ενός health coach και πού μπορεί να έχει αποτέλεσμα. Λοιπόν, έχουμε αποτελέσματα σε χρόνια νοσήματα όπως είναι ο σακχαρώδης διαβήτης, όπως είναι η παχυσαρκία, όπως είναι τα καρδιαγγειακά. Ποιος είναι όμως ο ρόλος του health coach? Είναι ότι ο πελάτης έχει πλήρη κατανόηση της κατάστασης της υγείας του. Είναι ότι ο πελάτης γνωρίζει τις μετρήσεις του και μπορεί να τις κάνει ο ίδιος σωστά. Είναι ότι ο πελάτης ή αλλιώς coachee όπως λέγεται, είναι συμμέτοχος στις αποφάσεις που έχουν σαν στόχο την υγεία του, κινητοποίηση και κατάλληλη υποστήριξη από τον coach προς τον coachee για την αλλαγή της συμπεριφοράς, όπως και κατάλληλη υποστήριξη για συμμόρφωση με τη θεραπεία του εάν πρόκειται για λήψη φαρμακευτικής αγωγής. Με λίγα λόγια, στο health coaching μιλάμε για μια σχέση εμπιστοσύνης και συνεργασίας ανάμεσα σε coach και coachee. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο coach δεν δίνει λύσεις. Ο coach κάνει μόνο ερωτήσεις. Τις απαντήσεις τις παίρνει από τον coachee, δηλαδή από τον ίδιο τον πελάτη ασθενή. Πάμε λοιπόν να σας πω περιληπτικά ποια είναι η διαδικασία. Κάνουμε μια στοχοθέτηση κάνοντας κάποιες ανοιχτές ή κλειστές ερωτήσεις, διότι έχουμε πολλά μοντέλα coaching, πολλές διαφορετικές στρατηγικές, αλλά εκεί που θέλουμε να εστιάσουμε είναι ότι βάζουμε κάποιους στόχους, προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα πλάνο δράσης έτσι ώστε εάν τύχει μια υποτροπή ή ένα ολίσθημα να μπορέσουμε να τα αντιμετωπίσουμε. Και που θέλω να εστιάσετε στο ότι στο τελικό στάδιο που είναι η αξιολόγηση της έκβασης και αν πετύχαμε το αποτέλεσμα που θέσαμε, βασίζεται στο ότι όταν έχουμε ένα πλάνο δράσης, μια υπαναχώρηση, δηλαδή το να πάμε σε προηγούμενη συμπεριφορά μας ή αλλιώς υποτροπή, πώς μπορεί ουσιαστικά να αποφευθεί. Έτσι λοιπόν, όταν για παράδειγμα θα μιλήσω στον κλάδο μου, έχουμε ένα ολίσθημα, ένας πελάτης ασθενής δεν ακολούθησε για μία μέρα σωστά το πρόγραμμά του, έφαγε μια μπάλα παγωτό. Εάν την επόμενη μέρα συνεχίσει κανονικά το πρόγραμμά του χωρίς να αλλάξει τίποτα και την άσκησή του, όλα καλά, αυτό λέγεται ένα απλό ολίσθημα. Εάν όμως αυτός ο πελάτης έχει ενοχληθεί, στεναχωρηθεί και μετά το παγωτό από τα νεύρα του φάει και ένα μπέργκερ και πατάτες τηγανιτές και μετά πιει και 2-3 αναψυκτικά με ζάχαρη ή ακόμα και αλκοόλ και την επόμενη μέρα πει τέλος, παρετούμε, δεν θέλω να χάσω τα κιλά μου, δεν θέλω να μειώσω τη χολυστερίνη μου, δεν θέλω να ρίξω την αρτηριακή μου πίεση και ούτω καθεξής. Αυτό ονομάζεται υποτροπή, διότι μας πάει σε προηγούμενα βήματα, τα οποία είναι σε μια σειρά για την αλλαγή της συμπεριφοράς μας. Έτσι λοιπόν, ο ρόλος του coach προς τον coachee είναι υποστηρικτικός και τον βοηθάει κάνοντάς του ερωτήσεις να βρει τη σωστή κατεύθυνση για να στοχεύσουν στο τελικό αποτέλεσμα που από κοινού έχουν θέσει. Ολοκληρώνοντας το επεισόδιο του Health Coaching, θα μοιραστώ μαζί σου το must εργαλείο του Health Coach. Δεν είναι άλλο από τον χάρακα ετοιμότητας. Τι σημαίνει αυτό? Είναι μια κλίμακα η οποία είναι από το 0 έως το 10, στην οποία κάνουμε μία ερώτηση για τους στόχους που έχουμε θέσει με τον coachee και τους λέμε
ότι πόσο έτοιμος είσαι, για παράδειγμα, να διακόψεις το αλκοόλ για την επόμενη εβδομάδα από το 0 έως το 10. 0 είναι καθόλου έτοιμος, 10 είμαι απόλυτα έτοιμος. Αλήθεια, κάνοντας αυτήν την ερώτηση σε σένα, πες μου πόσο έτοιμος είσαι να προσδώσεις το πιο σημαντικό και πολύτιμο δώρο για τον εαυτό σου, που δεν είναι άλλο από την υγεία σου. Άφησέ μου το σχολείο σου κάτω από αυτό το βίντεο σε κλίμακα ετοιμότητας από το 0 έως το 10, όπου 0 καθόλου έτοιμος, 10 απόλυτα έτοιμος. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like και share με τους αγαπημένους σου. Εάν έχεις απορίες ή σχόλια σχετικά με το επεισόδιο του Health Coaching, άφησέ τα κάτω από αυτό το επεισόδιο και θα σου απαντήσω άμεσα. Εάν δεν έχεις εγγραφεί στο κανάλι μου, κάνε το τώρα και πάτησε την καμπανούλα για να ενημερώνεσαι για τα προσεχή βίντεο που ετοιμάζω. Εάν θες να επικοινωνήσεις μαζί μου, μπορείς να με βρεις εδώ. Τέλος, μπορείς να με ακολουθήσεις σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Τα λέμε σε μία εβδομάδα. Φιλιά πολλά. Γεια!